Ετοιμαζόμαστε για το βόλεμα του πίσω αριστερού επιβάτη. Πάμε με κίνηση ζετέρας, Βάζουμε την ποδάρα. Κοιτάνε η περαστική. Η Kia Linu για τελευταία φορά. Από εδώ ανέβαιναν τα ποντίκια. Εντάξει, έτοιμος. Νερό, σπυρί, τραφακός. Νερό, πόδι. Το πόδι. Για να μάθεις. Τον άνθρωπο εδώ άνετος. Με το λάπτοπ στα χέρια, στα πόδια. Εμίλησε ο... Μιλάει κιόλας. Ναι, πέρα στο Βενετία. Και ήρθε η ώρα να κουμπώσω κι εγώ. Έχω βγάλει κι εγώ το χάρτη εδώ πέρα. Από πού σου δίνει εκεί, από... Από εδώ. Από χάρτη την κάσε. Σοκολατάκια μότσα.